Της κυρίας Ροδόπη στο Κοκορέτσι. Τελείως. Από πού? Από Αλκίδα. ετωλικό, από Ρούμελι, Ρούμελις. Ρούμελι. Στο Μοριά που λέμε. Όχι, άλλο Μοριά. Στο Ρούμελι και στο Μοριά Ναι. λέει το τραγούδι. Ο Μοριάς είναι η Πελοπόννησος. Ρούμελι είναι στερεά. Καλά, βοήθα εκεί. Λοιπόν, θα γίνει πολύ ωραίο πράγμα, Βοήθα. Το Παιδιά, πλήσου τραβάτε αυτή. Εάν κάνει και στήλος και μια καλό, αλλά το βοηθάει να μην χώνεται το άντερο ανάμεσα στα κρέατα. Ναι. Είναι ωραία, είναι σαν να του βάλεις που κάνεις εδώ. Για να μην κρυώνει τώρα. Και για να μην Ναι, κρυώνει. τον δίνουμε. Α, Φέρε μια βόλτα. Έτσι Μια βόλτα γύφτησα, οπ, σιγάνα τουρκό Μια βόλτα. γύφτησα. Πήγε τη Είναι μέση. κουραστικό Ροδόπη, θα σου βγει Άσε πάρα. μωρέ, όχι. στη γυναίκα. Εντάξει. Τι χαίρεται που το κάνει. Φέρε. Κι εγώ χαίρομαι. Εγώ ναι. Κοίτα. Εκεί, στο. Το βάκι. Και το χαίρομαι το βάκι. Εγώ θα σε κάνω μούμπιστα εδώ. Βαγγέλη, κακά τα ψέματα και εμένα μου Ανοίγεις το πολύ. ίντερνετ και θα σε βλέπω Και στο εμένα μου ίντερνετ. αρέσει πολύ το κουκουρέτσι και χαίρομαι και εγώ σαν άμα μικρό πας- παιδί. Πάρ' το στο Άμα πας κάτω ίντερνετ, στο τα αλήθεια ίντερνετ βρει να το δουλειά. βλέπεις. Άλλο να μείνει. Τι θα γίνει με Εγγλέζο. Τώρα τα μπόλια αυτά τα πετάς, Όχι, εγώ θα έλεγα να τα φυλάξουμε. Το βλέπαμε που γινόταν και τώρα είναι έτοιμο. Θέλει όμως αρκετή ώρα το βλέπετε. Ωραία. Εγώ ξέρω ότι το κουνάς, το φρενί και είναι σαν να πέφτει έξω μόνο του.